Χαίρετε λοιπόν, σήμερα μαζί μας η φίλη Χριστίνα. Καλησπέρα Χριστίνα. Καλησπέρα Μαρία. Λοιπόν, μας έχεις ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα το οποίο σου ζήτησα να το μοιραστείς μαζί μας. Έχει να κάνει με τις συχνότητες τις οποίες μας βομβαρδίζουν, είτε είναι αυτές ηχητικές είτε κάθε είδους. Απλά μιλάμε για μια συγκεκριμένη συχνότητα την οποία τα τελευταία χρόνια μας την έχουν επιβάλει, εν αγνία μας θα πω εγώ, φαντάζομαι για τον περισσότερο κόσμο, και κάτι το οποίο δεν ίσχυε μέχρι πιο πριν. Μπορείς να μας πεις λίγο τι ίσχυε πριν από άποψη συχνοτήτων, ακούσματα, μουσικής και το τι έχουν επιβάλει τώρα? Το γιατί άλλαξαν τη συχνότητα δεν μπορώ να το γνωρίζω 100%, η αλήθεια είναι. Αλλά τέλος πάντων αυτό που κυκλοφορεί γενικότερα και που λέγεται είτε από συνωμοσιολόγους είτε από μη συνωμοσιολόγους είναι ότι χρειάζονταν ένα ενιαίο σύστημα μέτρησης, ας πούμε, ή ρύθμισης των μουσικών οργάνων. Οπότε θέσπισαν το 440 Hz σαν παγκόσμιο ουσιαστικά και από το 1940 ξεκίνησαν να αλλάζουν το 432 Hz και να το πηγαίνουν στο 440. Τώρα, το 432 Hz, τι σημαίνει για έναν άνθρωπο και τι το 440? Το 432 Hz λοιπόν τι σημαίνει? Αποδεδειγμένο πλέον επιστημονικά, όχι τότε, όχι εκείνα τα χρόνια, αλλά τώρα που έχουν γίνει κάποιες συγκρίσεις μεταξύ των δύο συχνοτήτων, είναι ότι το 432 ουσιαστικά βοηθάει την ψυχολογία, κρατάει σε μία ηρεμία τον άνθρωπο, μπορεί να σκεφτεί πιο καθαρά, μπορεί να συγκεντρωθεί, με αποτέλεσμα να μπορεί να ταπεξέλθει όχι απλά στην καθημερινότητά του, γενικότερα στη ζωή του. Είτε αυτό σημαίνει στη δουλειά του, είτε αυτό σημαίνει στις σπουδές του, είτε αυτό σημαίνει γενικότερα την καθημερινότητα. Τα τελευταία χρόνια λοιπόν, με τα 440 Hz που παίζουν παντού, ουσιαστικά στο ραδιόφωνο τι τραγούδια ακούς, είτε αυτό είναι Spotify, είτε αυτό είναι το ράδιο, είτε είναι ακόμα και όπερα πλέον, όλα τα μουσικά όργανα έχουν ρυθμιστεί στα 440 Hz. Έχουν γίνει λοιπόν έρευνες, έχουν πάρει υποψήφιους και έχουν εφαρμόσει τις συγκεκριμένες έρευνες, εφαρμόζοντας τη μία συχνότητα τα 432 Hz και τα 440 Hz. Ανθρώπους διαφόρων ηλικιών, ανθρώπους σε διάφορα επαγγέλματα. Εν μέσω πανδημίας το συγκεκριμένο έγινε σαν πείραμα και σε νοσηλευτές, σε νοσηλευτικό προσωπικό. Γι' αυτά υπάρχουν όλες οι έρευνες στο διαδίκτυο, μπορούν να τις ψάξει όποιος θέλει, να τις βρει, να τις διαβάσει, να δει ότι αυτά που λέμε ουσιαστικά έχουν όντως γίνει. Χωρίσανε λοιπόν κάποιες ομάδες και έβαλαν την μεν μία ομάδα να ακούει μουσική ή ήχους στα 432 Hz και κάποιους άλλους στα 440 Hz. Το αποτέλεσμα έδειξε λοιπόν ότι όσοι άνθρωποι εκτέθηκαν στα 432 Hz μπόρεσαν να τα ανταπεξέλθουν στην καθημερινότητα, να φροντίσουν τους ασθενείς με περισσότερη ηρεμία, να πάρουν αποφάσεις πιο γρήγορα, να πάρουν σωστές αποφάσεις. Από την άλλη πλευρά, αυτοί που άκουγαν ήχους στα 440 Hz είχαν πάρα πολύ άγχος, εκνευρισμό και δεν μπόρεσαν να ανταπεξέλθουν στη δουλειά τους το 100%. Λοιπόν, πολύ ενδιαφέροντα τα όσα είπες, αλλά εγώ έχω την εξής απορία. Μας μιλάς για συγκεκριμένες συχνότητες στο παρελθόν και συγκεκριμένη συχνότητα το παρόν. Όταν ακούει κάποιος ένα τραγούδι, οτιδήποτε είναι αυτό, οπουδήποτε και να το ακούει, πώς γίνεται ενώ αλλάζει ο τόνος της μουσικής να εκπέμπει την συγκεκριμένη συχνότητα? Για εξήγησέ το μας λίγο. Άλλο τα hertz, άλλο η συχνότητα λοιπόν και άλλο η μελωδία. Είναι δύο τελείως διαφορετικά πράγματα. Τα hertz έχουν να κάνουν με τον κύκλο ένα σεκόντ. Δεν έχουν να κάνουν με τη μελωδία. Μπορείς να ακούσεις άπειρες μελωδίες και να είναι ρυθμισμένες στα 432 Hz. Για παράδειγμα, όλη η κλασική μουσική που γραφόταν μέχρι το 1800 κάτι, 1900 κτλ. Είτε αυτός ήταν ο Μπετόβεν, είτε ήταν ο Μότσαρτ, είτε ήταν ο Μπαχ, οποιοδήποτε, η μουσική του ήταν γραμμένη στα 432 Hz. Αυτό μπορεί να αλλάξει. Αλλάζει. Έχει να κάνει με τον τρόπο με τον οποίο έχεις ρυθμίσει ένα μουσικό όργανο. Μπορώ να παίξω την ίδια μελωδία με διαφορετική συχνότητα. Αυτό όμως απλά αλλάζει ελαφρώς ο τόνος. Έχει να κάνει με τον τονισμό λοιπόν. Αλλάζει ελαφρώς ο τόνος. Μπορείς να ακούσεις το ίδιο κομμάτι, ας πούμε, του Mozart σε 432 Hz και να το ακούσεις το ίδιο σε 440 Hz. Και αυτό λοιπόν που γινόταν τα τελευταία χρόνια και σε κονσέρτα και στην όπερα κτλ.
ήταν κάτι το οποίο προκαλούσε εκνευρισμό στον κόσμο. Ήταν τελείως διαφορετικό το να παίζεις. Πρέπει να ακούσεις μουσική στα 432 Hz και αμέσως μετά να ακούσεις τα 440 και το αντίθετο. Για να το καταλάβεις, πρέπει να το κάνεις πείραμα με τον εαυτό σου. Ο καθένας από εμάς ουσιαστικά. Εδώ βέβαια να κάνω μια παρένθεση θα ήθελα για τον κόσμο και να πω ότι αν τον ενδιαφέρει να ακούσει κάτι παρόμοιο, μπορεί να βρει στο διαδίκτυο και τις συγκεκριμένες συχνότητες στην οποία αναφέρουμε τώρα. Δηλαδή, αυτό που λες δεν είναι ανάγκη να το δει μόνο μέσω μουσικής. Μπορεί να βρει καθαρά τον τόνο της συχνότητας και όχι μόνο την 432 ή 440. Έχει πολλές στο διαδίκτυο, που σημαίνει εάν επιθυμεί κάποιος να περάσει μέσα του, γιατί αυτό είναι το όλο νόημα, ότι περνάει μέσα μας η συχνότητα, είναι η ενέργεια η ακουστική η οποία περνάει μέσα μας, γι' αυτό μας επηρεάζει. Αν λοιπόν επιθυμεί κάποιος να ακούσει τις συγκεκριμένες συχνότητες ή οποιαδήποτε άλλη, μπορεί και προτείνω να το πράξει μόνο μέσω καθαρού τόνου και όχι μουσικής. Θεωρείς ότι αυτό θα κάνει διαφορά? Όσοι ασχολούνται με αυτό λένε πως όταν δεν έχεις διάφορες άλλες μελωδίες μέσα στην συχνότητά σου ή μαζί με τη συχνότητα, παίρνεις πολύ πιο καθαρή την ενέργεια που είναι να σου μεταδώσει. Το μεταξύ, ξέρεις τι λένε σχετικά με αυτό, με τις συχνότητες και αυτό που έχουν κάνει τα τελευταία χρόνια? Ουσιαστικά τι γίνεται? Η 440, η οποία είναι αυτή που χρησιμοποιείται ευρέως όλα αυτά τα χρόνια, κοιμίζει ουσιαστικά το δεξί ημισφαίριο του εγκεφάλου, που έχει να κάνει με τη φαντασία, τη δημιουργικότητα, την συνέστηση, και δίνει περισσότερο μπουστάρισμα, αν το πούμε έτσι, στην αριστερή πλευρά του εγκεφάλου, που έχει να κάνει με τη μαθηματική σκέψη, έχει να κάνει με άλλα πράγματα, έχει να κάνει με κουτάκια βασικά. Άρα δεν είναι και παράξενο ότι ο κόσμος έχει αρχίσει να έχει απάθεια. Βλέπεις ότι ο περισσότερος κόσμος γύρω μας έχει μία απάθεια. Η συχνότητα δεν περνάει μόνο μέσα από τη μουσική. Τη μουσική την αναφέρουμε προκειμένου να μπορέσει να καταλάβει ο κόσμος τι διαφορά μπορεί να έχει. Άρα εδώ μιλάμε για μία συντονισμένη προσπάθεια να αποκτήσει η ανθρωπότητα, μιας και όλοι πλέον ακούμε είτε από το ραδιόφωνο είτε μέσω του διαδικτύου την συγκεκριμένη συχνότητα που μας περνάνε εδώ και δεκαετίες. Μία συντονισμένη προσπάθεια λοιπόν η οποία έχει ως κύριο στόχο να τετραγωνίσει, θα το λέγαμε όπως είπες και εσύ πριν λίγο, την λογική του κόσμου. Να αφήσει το συναίσθημα απ' έξω και οτιδήποτε άλλο ακολουθεί με αυτό και να είμαστε απλά, μπορεί να είμαστε και σαν ρομπότ, να το πω έτσι. Δηλαδή, ένας άνθρωπος χωρίς συναισθήματα μπορεί να χαρακτηριστεί ρομπότ. Δεν θα έχει και πολύ μεγάλη διαφορά, φαντάζομαι, όταν λειτουργείς μόνο με το αριστερό ημισφαίριο του εγκεφάλου. Δηλαδή, μας θέλουν απαθείς όπως ακριβώς το είπες. Με ό,τι συνεπάγεται αυτό. Το θέμα είναι εμείς τι κάνουμε για να το αλλάξουμε αυτό. Γιατί ουσιαστικά οι συχνότητες βρίσκονται παντού. Δεν βρίσκονται μόνο στη μουσική όπως σου ανέφερα. Στην καθημερινότητά μας. Για να μην το πάμε ένα βήμα παραπέρα και συζητήσουμε για τα κινητά ή ό,τι άλλο εκπέμπει γύρω μας. Άρα, επειδή ουσιαστικά μας έχουν ψήσει τον εγκέφαλο και μας τον ψήνουν καθημερινά με διάφορους τρόπους, μήπως πρέπει να αρχίσουμε να βάζουμε στην άκρη κάποια πράγματα από όλα αυτά που κυκλοφορούμε, γιατί ωραίο το marketing, πολύ ωραίο, και εγώ θέλω όλα τα καινούργια τεχνολογικά, τέλος πάντων, γκατζετάκια, αλλά τελικά πόσο καλό μας κάνει όλο αυτό? Πόσο πολύ μπορεί να μας χαζέψει, να μας αποχαυνώσει? Το αποτελέσματο σε βάση της πορείας της ανθρωπότητας να μιλήσω. Δεν ξέρω. Είμαστε ένα βήμα πριν το τέλος της ανθρωπότητας. Δεν νομίζω να ωφέλησε και πολύ. Έτσι όπως μας πάνε με τους πυρηνικούς και με οτιδήποτε άλλο μας ετοιμάζουν. Σίγουρα. Αλλά εμείς από την άλλη πλευρά μπορεί να είμαστε λίγοι. Μπορεί να είμαστε, δεν ξέρω. Εγώ θεωρώ ότι συγκαταλέγουμε στους ανθρώπους που γενικότερα είναι αφυπνισμένοι, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί αφυπνισμένοι άνθρωποι. Δεν είναι η πλειοψηφία, σαφέστατα. Δεν είναι εύκολο να κάνεις τη διαφορά. Δεν είναι εύκολο να πετάξεις κάποια πράγματα από πάνω σου. Δεν είναι εύκολο να είσαι το μαύρο πρόβατο, να το πω αλλιώς. Αλλά εμείς οι λίγοι,
μπορούμε να κάνουμε κάποια πράγματα για να αλλάξουμε πρώτα απ' όλα για εμάς, αλλά να αλλάξουμε γενικότερα και τους γύρω μας και τον κόσμο. Γιατί παράδειγματα ακολουθεί ο κόσμος. Τα παιδιά παράδειγμα ακολουθούν. Εάν κάνουμε για τον εαυτό μας κάτι, είναι αρκετό για αρχή, πιστεύω. Αλλά οι περισσότεροι δεν κάνουν ούτε καν για τον εαυτό τους. Αυτό νομίζω ότι πρέπει να αρχίσει να αλλάζει γενικότερα. Αυτό είναι λάθος τρόπος σκέψης. Το να έχεις παραδοθεί λοιπόν και το να αφήνεις άλλους να παίρνουν αποφάσεις για εσένα, είναι παράδοση. Ωραία, πες μας έναν τρόπο να προστατευτεί ο κόσμος από αυτό. Καταρχάς να κλείσει το ρημαδοκούτι την τηλεόραση. Ξεκινάμε από εκεί. Και από εκεί συχνότητες εκπέμπουν. Αλλά όχι μόνο αυτό, ακούει γενικότερα και ό,τι χαζομάρα μπορείς να φανταστείς. Κατά δεύτερον, περιορισμός των κινητών. Βλέπουμε ότι όλοι είμαστε 24 ώρες 24 ώρες με ένα κινητό στο χέρι, με ένα κινητό στο αυτί. Δηλαδή αυτό το αυτί, αυτός ο εγκέφαλος δεν θα καεί κάποια στιγμή. Είτε έχεις ακουστικά, είτε δεν έχεις ακουστικά. Αλλάξτε λίγο τη μουσική που ακούτε. Δεν θα πω μην ακούτε. Κάποιοι ακούνε τραπ, ας πούμε, εντάξει, ή τραπ. Ή γενικότερα αυτά τα είδη μουσική στα σύγχρονα, σίγουρα δεν πρόκειται να τα βρουν σε 432 π.χ. Hz. Μιλάω για χαμηλά Hz γενικότερα, άστο 440. Χαμηλά Hz. Χαμηλά Hz σημαίνει πιο υγιής εγκέφαλος, πιο υγιής ψυχολογία. Αν έχουν αλλάξει, όπως είπες, ακόμα και την ρύθμιση των οργάνων πάνω σε αυτό, τότε πώς θα το βρει ο κόσμος. Το 4-32. Κοίταξε, όλα είναι απαραίτητα έτσι και δεν μπορείς να τα αποφύγεις όλα. Δεν συζητάμε κάτι τέτοιο. Θα πρέπει να πας σε ένα βουνό και να μην ακούς τίποτα. Αν πούμε ότι. Που και πάλι δεν είσαι σίγουρος. Αλλά γενικότερα, ας ψάχνουμε λίγο την ποιότητα της μουσικής που ακούμε. Δεν έχει να κάνει με το αν είναι κλασική ή οτιδήποτε άλλο. Κάντε μια απλή αναζήτηση στο YouTube. Μας αναφέρεις τώρα πως η ποιότητα της μουσικής και ότι αυτή η μουσική δεν πρέπει να την ακούμε. Πρέπει να ακούμε κάτι άλλο. Εντάξει, εγώ το έχω σαν βίωμα αυτό εδώ και πολλά χρόνια, βασικά από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου. Ναι, αλλά μας είπες πριν ότι τα έχουν ρυθμίσει όλα την συγκεκριμένη συχνότητα. Δηλαδή, είτε ακούσεις ένα παλιοτράγουδο της εποχής μας, είτε ακούσεις κάτι παλιό, φαντάζομαι θα είναι το ίδιο. Πώς θα υπάρξει, πού υπάρχει αυτή η διαφορά? Κοίταξε να δεις, υπάρχουν και στο YouTube, γενικά στο διαδίκτυο, αν ψάξεις τραγούδια, μουσική, σε χαμηλότερα χέρια των 440. Παράδειγμα, χθες έψαχνα κλασική μουσική και έψαχνα να βρω και στη μία συχνότητα και στην άλλη. Υπάρχει και στις δύο συχνότητες μουσική. Και υπάρχουν τα ίδια κομμάτια. Τη διαφορά που την καταλάβαινες? Τη διαφορά μπορεί να μην την καταλάβεις άμεσα. Είναι ο τόνος της μουσικής διαφορετικός. Έχει να κάνει με την τονικότητα. Και γι' αυτό και σου είπα νωρίτερα ότι οποιοδήποτε μπορεί να το κάνει ως πείραμα στον εαυτό του το συγκεκριμένο. Τι έγινε λοιπόν με αυτό? Υπάρχουν και κομμάτια της όπερας. Δεν λέω ότι ο άλλος θα πάει να ακούσει όπερα. Δεν ακούνε όλη η όπερα. Έτσι, μην τρελαθούμε. Βέβαια, δεν ακούνε και όλη η κλασική μουσική. Που η κλασική μουσική είναι πάρα πολύ σημαντική. Και για την ανάπτυξη του εγκεφάλου μας, αλλά και για να διατηρηθούμε σε μία ηρεμία. Έχω παροτρύνει τον κόσμο να ακούσει κλασική μουσική πολλές φορές. Δεν χρειάζεται να το ξαναπούμε. Όπως και επική μουσική, η οποία είναι πολύ κοντά την κλασική. Epic music. Πώς καταλαβαίνει κανείς, θα επιμείνω, ότι ακούει ένα τραγούδι στην 440 ή ότι ακούει ένα τραγούδι το 432. Για να βάλει αυτό στη ζωή του, πώς θα το κάνουμε αυτό? Να ξέρει ο κόσμος. Το να το καταλάβει έτσι απλά από το ραδιόφωνο δεν θα το καταλάβει. Πρέπει να το ψάξει. Γιατί στο ραδιόφωνο καταρχάς τα περισσότερα κομμάτια παίζουν σε 440, ξεκινάμε από εκεί. Κατά δεύτερον, με ποιον τρόπο μπορεί να το καταλάβει? Ακούγοντας δύο ίδια κομμάτια. Το ένα στην μία συχνότητα, το άλλο στην άλλη συχνότητα. Εκεί θα παρατηρήσει λοιπόν το κατά πόσο μπορεί να παραμείνει ήρεμος. Η 432, ας πούμε, σε κρατάει σε μία πάρα πολύ ήρεμη κατάσταση, μέχρι και χαρούμενη. Ενώ η 440 προκαλεί εκνευρισμό, προκαλεί άγχος, επιθετικότητα. Και αυτό βέβαια το βρήκανε και μέσα σε παραστάσεις της όπερας. Κάπως έτσι αποφάσισαν ότι μάλλον πρέπει να αλλάξουν τη συχνότητα στην όπερα. Γιατί όσο έπαιζε η 440 που ορίστηκε από κάποια χρονιά και μετά, έβλεπαν τους θεατές να είναι σε έναν μόνιμο εκνευρισμό. Δεν απολάμβαναν τις παραστάσεις όπως γινόταν με το 432 παλιότερα. Νομίζω λοιπόν ότι τουλάχιστον στο κομμάτι της όπερας αυτή η αλλαγή μάλλον έχει γίνει προς το 432. Αλλά ποιοι ακούνε όπερα, ποιοι πάνε όπερα? Έχουμε να κάνουμε την υπόλοιπη μουσική. Μην περιμένεις ότι τα κομμάτια τα σύγχρονα
θα μπορείς να τα βρεις σε πάρα πολλές συχνότητες. Άρα να κατευθυνθεί ο κόσμος ακουστικά προς τα πίσω. Αυτό λέμε τώρα. Είτε αυτό έχει να κάνει με παραδοσιακή μουσική, είτε με κλασική μουσική, είτε με επική μουσική. Γενικότερα, εγώ θα πω από προσωπική εμπειρία, οτιδήποτε ακούτε και σας φέρνει σε μια κατάσταση δημιουργικότητας, μπορεί αυτό να έχει να κάνει με τη γυμναστική σας. Μπορεί να έχει να κάνει πάνω στη δουλειά σας. Μπορεί να έχει να κάνει πάνω στη μαγειρική σας. Θα πρέπει η μουσική την οποία ακούτε να σας φέρνει σε τέτοια κατάσταση, ώστε να θέλετε να φτιάξετε κάτι δικό σας, δηλαδή να δημιουργήσετε, πώς να το πω αλλιώς, δεν ξέρω, και όχι να σας ρίχνει ή να πηγαίνετε μονότονα σαν ρομπότ, όπως αναφέραμε πριν. Γενικά, να ξέρεις, Μαρή, πρέπει να πάμε προς τα πίσω. Δεν είναι μόνο η μουσική το θέμα. Γενικά, κάποια πράγματα πρέπει να πάνε προς τα πίσω για να έρθουμε και να πάμε μπροστά. Αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να κάτσει να το σκεφτεί ο κόσμος. Γιατί ό,τι έχει έρθει τα τελευταία τουλάχιστον 60 χρόνια και ό,τι συμβαίνει στις ζωές μας είναι αποτέλεσμα αλλαγών και εξυγχρονισμού. Τι σημαίνει αυτό στο τέλος της ημέρας όμως? Τι φέρνει όλο αυτό? Συχνότητες, μουσική και, και όλα τα υπόλοιπα. Φέρνει το χάος. Απλό είναι. Άρα λοιπόν, μάλλον πρέπει να κάνουμε μία αναστροφή, να πάμε προς τα πίσω και να το πάρουμε λίγο διαφορετικά το θέμα, να ξεκινήσουμε λίγο διαφορετικά. Έχουμε πλέον γνώσεις, έχουμε μία βάση, να τα δούμε λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Να εξελισσόμαστε εμείς και όχι μόνο ο κόσμος. Πρόσεξε, εξελίσσεται η τεχνολογία, εμείς δεν εξελισσόμαστε τελικά. Όχι, εμείς δεδομένο αποβλακωνόμαστε και βάσει μελετών, έτσι, όχι θεωρητικά. Ο δείκτης νοημοσύνης πέφτει συνεχώς. Μάλιστα, έχω ακούσει συγκεκριμένη φράση στην οποία λένε ότι όσο πιο έξυπνα γίνονται, πιο έξυπνες γίνονται οι συσκευές μας και τα κινητά μας, τόσο πιο χαζοί γινόμαστε εμείς. Θες παράδειγμα σε αυτό? Αυτό ισχύει που λες. Το GPS, το πιο απλό. Εγώ κάποτε θυμάμαι ότι πήγαινα ταξίδι στο χωριό με τον μπαμπά μου. Ο μπαμπάς μου είχε το χάρτη, αν τον χρειαζόταν αυτό. Έβγαζε, διάβαζε ή σκεφτόταν ή προσανατολιζότανε. Υπήρχε προσανατολισμός. Βρες αυτή τη στιγμή άνθρωπο, παιδί νεαρής ηλικίας, αλλά και τους πιο μεγάλους ακόμα, να μπορέσουν πρώτον να διαβάσουν χάρτη και δεύτερον να προσανατολιστούν. Είναι η μειοψηφία. Τις οδηγίες χρήσης δεν θυμάμαι ακριβώς την δεκαετία και πίσω, αλλά ας πούμε από τα οχήματα του 70 και πίσω, όταν αγόραζε κάποιος άνθρωπος ένα όχημα, του είχαν μέσα στις οδηγίες χρήσης και το πώς, μέχρι και το πώς να αλλάξει τη βαλβίδα. Και να ρυθμίσουν και να κάνουν. Δηλαδή, μιλάμε για δουλειές οι οποίες είναι μόνο για μαστόρια στις μέρες μας. Και σήμερα πρέπει να τους πεις, όταν τους πουλάς μία συσκευή, για παράδειγμα ένα φούρνο μικροκυμάτων, που δεν είναι καλό να το χρησιμοποιείτε, παρένθεση αυτό, σου λένε μην βάλεις μέσα τη γάτα σου να τη στεγνώσεις, γιατί θα πεθάνει, θα ψοφήσει. Δηλαδή φτάσαμε σε αυτό το σημείο της γελοιότητας. Τόσο χαζούς μας θεωρούν. Όχι. Και εμείς αποδεικνύουμε απλά ότι είμαστε χαζοί. Έχουν γίνει. Δηλαδή η ανθρωπότητα έχει πάει σε αυτό το επίπεδο. Για να το γράψει αυτό η κατασκευάστρια εταιρεία, δέχτηκε μήνυση από γυναίκα η οποία είχε βάλει τη γάτα της μέσα για να τη στεγνώσει. Έχουν γίνει αυτά. Καταλαβές. Τέλος πάντων, ελπίζω να δώσαμε ένα ερέθισμα με το πολύ ενδιαφέρον θέμα που ανέπτυξε σήμερα. Συνοπτικά, ας το πούμε έτσι, γιατί έχει πολύ βάθος όλο αυτό. Ώστε ο κόσμος να ξεκινήσει να ψάχνει όχι μόνο το θέμα της μουσικής σε συνδυασμό με τη συχνότητα και πολλά άλλα πράγματα στη ζωή μας, τα οποία έχουν ακριβώς την ίδια λογική. Δηλαδή, ποια είναι η λογική? Αποκόπτουμε την ανθρωπότητα από το συναίσθημα και τους κάνουμε ρομπότ. Τόσο απλά. Βασικά ανθρωπόμορφους. Ανθρωπόμορφους. Αυτό είμαστε πλέον. Έχουμε μία μορφή συγκεκριμένη, αλλά δεν έχουμε κάτι άλλο. Δεν έχουμε καρδιά, δεν έχουμε ψυχή. Μάλλον τα έχουμε σε λειτουργία σίγουρα, αλλά τα χρησιμοποιούμε τελικά? Δεν νομίζω. Άρα γι' αυτό λέμε να το πάρουμε αλλιώς. Ή θα το πάρουμε αλλιώς ή θα μας πάρει αλλιώς.
Όλους μαζί. Ο καθένας μπορεί να κάνει την επιλογή του σίγουρα. Χριστίνα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τα φώτα σου. Ευχαριστώ και εγώ, Μαρή. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ. Νομίζω θα έχουμε γενικότερα αρκετά θέματα από εδώ και πέρα. Αν είναι τέτοια θεματολογία, μας ενδιαφέρουν, εννοείται. Εντάξει, μπορεί να είναι και θεωρίες συνωμοσίας, η αλήθεια είναι. Οι οποίες κυκλοφορούν γενικότερα. Το πάμε. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Καλό βράδυ. Καλή συνέχεια.